Πάμε να φτιάξουμε την πιο τέλεια και διαφορετική καρμπονάρα που δεν έχετε ξαναφάει ποτέ στη ζωή σας. Σε μια κατσαρόλα έχω βάλει αλατισμένο νερό και έχει φτάσει σε σημείο βρασμού και προσθέτω 300 γραμμάρια ζυμαρικά λιγκουίνι. Βράζουμε 2 λεπτά λιγότερο ανάλογα με τις οδηγίες συσκευασίας. Όση ώρα περιμένουμε να βράσουν τα ζυμαρικά, πάμε να τσιγαρίσω το μπέικον, είναι 100 γραμμάρια. Και τώρα έχουμε 2 παρασκευές μαζί. Ανακατεύουμε και λίγο τα ζυμαρικά μας εδώ. Σε χαμηλή θερμοκρασία, οπότε χαμηλώνω κι άλλο εδώ πέρα. Πολύ ωραία. Τώρα θα χρειαστώ ένα μπολ. Θα ρίξω 100 γραμμάρια πεκορίνο, μπορείτε να βάλετε και παρμεζάνα, ένα κρόκο από μέτριο αυγό, θα χρειαστώ χυμό από μισό λεμόνι, 70 γραμμάρια φυστικό βούτυρο. Μπες τώρα στο ηλεκτρονικό κατάστημα τη Jim Beam και πάρε το αγαπημένο μου φυστικό βούτυρο. Επίσης θα ανακαλύψεις μεγάλες φθινοπορεινές προσφορές και εκπτώσεις έως και 80%. Πιστέψτε ότι κάνει όλη τη διαφορά, θέλω να το δοκιμάσετε, μην έχετε καθόλου ενδιασμούς. Πολύ ωραία. Ανακατεύουμε λίγο το μπέικον και λίγο τα ζυμαρικά. Σε αυτό το σημείο θα χρειαστώ λίγο νερό από τα ζυμαρικά, οπότε θα πάρω μια κουτάλα. Και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Η πάστα μας είναι έτοιμη, πολύ ωραία. Και τώρα θα βάλουμε τα ζυμαρικά μας μέσα στο τηγάνι με το μπέικον. Οπότε λίγο. Εδώ έχουμε την υπαρότητα από το μπέικον. Φυσικά η λαβή μας έχει σιλικόνη μπροστά, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα να χαράξουμε το σκεύος. Πολύ ωραία. Σε αυτό το σημείο θα συμπληρώσω ακόμα λίγο νερό. Θα αποσύρω από τη φωτιά μου, εδώ πέρα, και θα ρίξω όλη την πάστα που φτιάξαμε μέσα στα ζυμαρικά. Μην το φοβάστε καθόλου, από τη θερμότητα που έχει θα ρεστοποιηθεί και θα γίνει μια πάρα πολύ ωραία κρέμα. Ανακατεύουμε. Και τώρα πάμε πίσω στη φωτιά. Συμπληρώνουμε ακόμα λίγο νερό να φτιάξουμε τη ρευστότητα της κρέμας. Πολύ ωραία. Αποσύρω από τη φωτιά. Κλείνω το μάτι μου. Αποσύρω τελείως. Κοιτάξτε εδώ πόσο πλούσια κρέμα έχει γίνει. Κοιτάξτε εδώ τι κάναμε. Είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Πιάτο. Και πάμε έτσι να σερβίρουμε καλλιτεχνικά. Θα βάλω λίγο έξτρα πεκορίνο. Και τέλος λίγο φρεσκοτημένο πιπέρι. Πάμε να δοκιμάσουμε. Κοιτάξτε εδώ.